Μόλις ολοκληρώθηκε η νομαρχιακή της Νέας Δημοκρατίας, σε μια κρίσιμη περίοδο είναι κοντά μας ο πρόεδρος της νομαρχιακής, ο κύριος Χρήστος Ηλιόπουλος. Κύριε Πρόεδρε, ευχαριστημένος από την νομαρχιακή. Καλησπέρα κύριε Μπόνο. Είμαι απόλυτα ευχαριστημένος, διότι σε αυτή την κρίσιμη καμπή για τη χώρα μας, δεν πρέπει να προτάσουμε τις παρατάξεις σε αυτή την κρίσιμη χρονική στιγμή, αλλά τη χώρα. Σε αυτή λοιπόν, επαναλαμβάνω, την κρίσιμη στιγμή για τη χώρα μας, η Νόδε Λακωνίας φυσικά θα δώσει το παρόν, φυσικά θα δώσει τον αγώνα της και θα είναι ένας στοχευμένος αγώνας σε δύο κυρίως τομείς. Πρώτον, στην ενημέρωση των Λακώνων πάνω στο τι πρέπει να περιμένουν από τη Νέα Δημοκρατία, με συγκεκριμένα μέτρα, με συγκεκριμένα νομοθετήματα, τα οποία, όπως έχουμε εξηγήσει και πρώτον, θα πραγματοποιηθούν με συγκεκριμένα νομοσχέδια τις πρώτες 6 εβδομάδες. Και ο δεύτερος τομέας είναι να εστιάσουμε στα προβλήματα που υπάρχουν στον τομέα της Λακωνίας, στον χώρο της Λακωνίας και πώς αυτά θα επιληθούν. Για να γίνει αυτό όμως θα πρέπει να αναπτύξουμε το πρόγραμμά μας, που είναι εντελώς συγκεκριμένο και το οποίο εστιάζει, κύριε Μπόνο, σε δύο κυρίως τομείς. Στο να σταματήσουν αυτές οι φοροκαταιγίδες, να μην υπάρχουν νέα χαράτσια, επίσης να αποσυρθούν όσα μπορούν να αποσυρθούν από αυτά και κυρίως μετά από επαναδιαπραγμάτευση με την Ευρωζώνη, με τις χώρες της Ευρωζώνης, να υπάρξει παράταση αποπληρωμής ώστε να κερδίζουμε 6 δισεκατομμύρια κάθε χρόνο. Για να το κάνω πιο συγκεκριμένο, υπάρχει δέσμευση μέχρι το 2014 για την αποπληρωμή του χρέους. Πρέπει λοιπόν να πάμε μέχρι το 2016 ή 2017, μιλάμε λοιπόν για επιπλέον παράταση, χρονική επιμήκυνση της αποπληρωμής 2 ή 3 ετών, ώστε να μην έχουμε αυτή την πίεση για αυτά τα 3 επί 6, 18 δισεκατομμύρια. Τι σημαίνει εντελώς συγκεκριμένα αυτό, κύριε Μπόνο? Ότι δεν θα υπάρξει καμία απολύτως ανάγκη για νέα χαράτσια. Γιατί πλέον ο Λάκωνας πολίτης, γενικότερα ο πολίτης, αλλά μας ενδιαφέρει ο Λάκωνας, θέλει να ακούει συγκεκριμένα μέτρα, να ακούει επακριβώς τι τον περιμένει και τι κάνουν οι βουλευτές στη συγκεκριμένη περίπτωση της Νέας Δημοκρατίας. Ο στόχος τους λοιπόν είναι με τη δικιά μας καθοδήγηση και ενθάρρυνση να σταματήσουν τα χαράτσια, να υπάρχει χρονική άνεση, ώστε να μπορέσουμε χωρίς νέους φόρους, αντίθετα με μείωση φόρων, να ανταπεξέλθουμε στην επόμενη μέρα. Πείτε μου, ποιον θεωρείτε αντίπαλό σας σε αυτή την αναμέτρηση της 17ης Ιουνίου? Ο κυριότερος αντιπαλός μας, κύριε Μπόνο, είναι η έλλειψη ενημέρωσης που έχει ο Λάκωνας πολίτης πάνω στα προγράμματα των κομμάτων. Αν φροντίσει, και εμείς θα το φροντίσουμε από την πλευρά μας να τον ενημερώσουμε, αν φροντίσει, επαναλαμβάνω, ο λακωνικός λαός, ο Λάκωνας πολίτης, να ενημερωθεί πάνω στα προγράμματα των κομμάτων που τους ζητάνε την ψήφο τους, θα διαπιστώσει ότι το μοναδικό κόμμα που λέει συγκεκριμένα πράγματα, χωρίς να τάζει οτιδήποτε, το μοναδικό κόμμα που λέει σε ποιο χρονικό ορίζοντα θα γίνουν αυτά που προτάσει και αυτά που προτείνει, είναι το κόμμα της Νέας Δημοκρατίας. Επιτρέψτε μου να είμαι εντελώς συγκεκριμένος στο φορολογικό. Λέει ο Αντώνης ο Σαμαράς, μέσα σε χρονικό ορίζοντα τετραετίας θα μειώσουμε σταδιακά το φόρο για τα νομικά πρόσωπα, το συντελεστή δηλαδή φορολόγησης, στο 15% και για τα φυσικά πρόσωπα στο 32%. Δεν τάζει ότι θα το κάνει σε 1 μήνα, σε 2 μήνες. Λέει σταδιακά με ορίζοντα τετραετίας. Λέει επίσης ότι μέσα σε 2 χρόνια το ΦΠΑ θα πάει σε 3 κατηγορίες που υπάρχουν, στο 19%, στο 9% και στο 5% αντίστοιχα, στις 3 κατηγορίες που υπάρχουν σήμερα στο ΦΠΑ. Και όταν λέμε 5%, κύριε Μπόνο, αναφερόμαστε στο τουριστικό πακέτο, στις τουριστικές επιχειρήσεις, για να ανασάνουν. Επομένως, ο πρώτος μας αντίπαλος είναι η έλλειψη ενημέρωσης. Ο δεύτερος αντίπαλός μας είναι απότοκος της προηγουμένης κατάστασης της έλλειψης ενημέρωσης, όπου το εκμεταλλεύονται κάποια κόμματα και τάζουν πράγματα τα οποία δεν γίνονται, αλλά ευτυχώς, όχι μόνο για τους Λάκωνες, αλλά για τους Έλληνες γενικότερα, έχει ήδη αντιληφθεί ο πολίτης, ο Έλληνας πολίτης και κατ' επέκταση ο Λάκωνας, ότι αυτά δεν γίνονται και όχι μόνο δεν γίνονται, αλλά οδηγούν σε νέες φορολογήσεις, σε νέα χαράτσια. Φαντάζομαι μιλάτε για τα κόμματα που παίζουν στο προσκήνιο. Αναφέρομαι κυρίως στο ΣΥΡΙΖΑ, όπου κάθε μέρα εξαγγέλει και ένα νέο χαράτσι, μία από τις συνιστώσεις του. Αλλά εκείνο που πρέπει να αντιληφθεί ο Λάκωνας πολίτης και πρέπει να διαβάσει, επαναλαμβάνω, τα προγράμματα, είναι ότι ο ΣΥΡΙΖΑ λέει ότι θα νομιμοποιήσει όλους τους μετανάστες. Αυτό τι σημαίνει, κύριε Μπόνο? Ότι στη Λακωνία που έχουμε βιώσει πολύ δύσκολες καταστάσεις, παραδείγματος χάρη ελονοσία, να το κάνουμε ακόμα πιο συγκεκριμένο, θα νομιμοποιήσουμε αυτούς τους ανθρώπους που δεν έχουν τις προϋποθέσεις. Λοιπόν, λέει η Νέα Δημοκρατία, θα καταργηθεί αυτό το νομοσχέδιο του Ραγκούση σχετικά με την νομοποίηση των λαθρομεταναστών, γιατί περί αυτού πρόκειται, και αντίθετα θα υπάρξει έλεγχος. Επομένως, εμείς σε αυτούς τους δύο στόχους, στην έλλειψη ενημέρωσης και στην απάντηση σε όσα ανεφάρμοστα εξαγγέλνουν τα άλλα κόμματα, θα απαντήσουμε με τον καλύτερο δυνατό τρόπο. Το κλίμα στην νομαρχιακή ήταν καλό ώστε να είστε αισιόδοξος για αυτό που ακούμε, ότι στοχεύετε σε μια πανστρατιά για να γίνει επανάκτηση της δεύτερης έδρας? Όπως πολύ σωστά το είπατε, κύριε Μπόνο, θα γίνει
Πανστρατιά για την ανάκτηση της δεύτερης έδρας, αν και δεν πρέπει να είναι αυτό ο σκοπός. Ο σκοπός μας είναι να μεγιστοποιήσουμε όσο δυνατόν είναι αυτό τα ποσοστά μας στον χώρο της Λακωνίας, ώστε η φωνή της Λακωνίας να ακουστεί πολύ πιο δυνατή στην Ελληνική Βουλή, γιατί αυτονόητο ότι με 2 βουλευτές περνάει πιο καλά ο πολιτικός σου λόγος και τα επιχειρήματά σου. Και σε δεύτερη φάση, μέσα από αυτούς τους 2 βουλευτές που προσδοκούμε, από αυτές τις 2 έδρες που προσδοκούμε να έχουμε, να μπορέσουμε να προωθήσουμε τα προβλήματα του Λάκωνα πολίτη. Επομένως, η Πανστρατιά στοχεύει αφενός στην ανάκτηση της δεύτερης θέσης, αφετέρους στην ενδυνάμωση των αιτημάτων, της φωνής δηλαδή των Λακώνων. Πρέπει να είναι ισχυρή η Λακωνία. Και για να είναι ισχυρή η Λακωνία, οι αντιπρόσωποι της πρέπει να προέρχονται από κόμματα που δεν είναι ανεύθυνα, αλλά αντίθετα να είναι από κόμματα που είναι υπεύθυνα, που δεν κοροϊδεύουν τον Έλληνα και τον Λάκωνα πολίτη, που δεν είναι μεταπράτες της ανθρώπινης δυστυχίας. Είναι πολύ εύκολο να πας σήμερα σε έναν άνεργο, κύριο Μπόνο, και να του πεις ότι σου τάζω τα πάντα. Πρέπει να σκεφτεί όμως αυτός ο άνεργος ότι αν δεν υπάρχει ρευστότητα στην αγορά, αν δεν υπάρχει ο ΑΕΔ για να πάρει το επίδομα της ανεργίας, αν δεν υπάρχουν οι συντάξεις του συγγενείς του, δεν θα μπορέσει να επιβιώσει. Με το να λέμε λοιπόν ανεύθυνα και να τα παίρνουμε πίσω, όπως επί παραδείγματι ο ΣΥΡΙΖΑ, τι έκανε, κύριε Μπόνο? Είπε 100.000 θέσεις εργασίας με 1.300 ευρώ. Το παίρνει πίσω σε 2 εβδομάδες και λέει αυτά τα λέγαμε το 2009. Ναι, λοιπόν, αντίπαλός μας είναι αυτά τα κόμματα που μας πάνε σε χειρότερες μέρες, σε νέα χαράτσια. Αυτοί είναι αντίπαλοι μας και αυτούς αντιπαλεύουμε με μοναδικό στόχο να διατηρήσει ο κόσμος ό,τι μπορεί από αυτά που έχει, εννοούμε συντάξεις, μισθούς, τη ρευστότητα όποια υπάρχει στην αγορά, και να δούμε με ψυχραιμία την επόμενη μέρα. Σας έχω ακούσει να λέτε ότι σε αυτόν τον αγώνα θέλετε να είναι παρόντες όλοι. Θα είναι εφικτό αυτό? Αν πρέπει να είμαι απόλυτα ειλικρινής μαζί σας, πάντα θέτουμε κάποιους στόχους ώστε να πετύχουμε το μέγιστο. Το μέγιστο δεν σημαίνει ότι θα τα πετύχουμε όλα. Θέτουμε στόχους στο 100% για να φτάσουμε στο 70%. Ξέρετε κι εσείς, γιατί είστε έμπειρος και επιτυχημένος δημοσιογράφος, ότι ποτέ δεν είναι εύκολο να πείσεις όλους τους συνομιλητές σου. Ποτέ δεν είναι εύκολο όλους τους εντός εισαγωγικών συναγωνιστές σου να τους ενεργοποιήσεις. Όταν όμως σε δουν να πηγαίνεις μπροστά, είναι πολύ περισσότερες πιθανότητες να ενεργοποιηθούν. Θα βρούμε αντιπάλους μας τα συμφέροντα, αυτούς δηλαδή που έχουν βγάλει τα λεφτά τους στο εξωτερικό, αυτούς που κατέχουν κάποια πόστα στη Λακωνία και δεν τους ενδιαφέρει τι θα κάνει ο συμπολίτης του. Γιατί υπάρχουν και κάποιοι που είναι βολεμένοι. Εμείς δεν απευθυνόμαστε στους βολεμένους. Εμείς απευθυνόμαστε στη μεσαία τάξη και τους λέμε ότι όλοι μαζί μπορούμε να προωθήσουμε τα προβλήματα πάνω σε εφαρμόσιμες λύσεις. Επομένως, κηρύσουμε Πανστρατιά, ελπίζουμε να πετύχουμε το καλύτερο δυνατό αποτέλεσμα, αλλά σε κάθε περίπτωση, κύριε Μπόνο, δίνουμε τον αγώνα μας με πίστη. Δεν στοχεύουμε μόνο στο αποτέλεσμα. Όταν αγωνίζεσαι, όπως εγώ και κάποια άλλα παιδιά, παλιοί νεδίτες και τώρα μέλη της ΝΟΔΕ, που δεν έχουμε πάρει ποτέ και δεν έχουμε επιδιώξει να πάρουμε ούτε μισό ευρώ από το δημόσιο χρήμα. Έχουμε την ευχέρεια να χτυπάμε το χέρι στο τραπέζι, να τους κοιτάμε στα μάτια και να τους λέμε ελάτε μαζί για να κερδίσουμε όλοι μαζί κάτι. Και ξέρετε, εμείς δεν είμαστε σαν κάποια πολιτικά πρόσωπα της Λακωνίας που λένε ο λαός ψηφίζει σοφά. Πρέπει να του πούμε την αλήθεια, κύριε Μπόνο. Δεν ψηφίζει πάντοτε σοφά. Άλλοτε ψηφίζει σοφά ο Έλληνας πολίτης και ο Λάκωνας πολίτης, και άλλοτε ψηφίζει λαθασμένα. Γι' αυτό φτάσαμε εδώ. Εμείς όμως δεν τον κακίζουμε όταν ψηφίζει λάθος. Ακούμε τα μηνύματά του και προσπαθούμε εμείς να γίνουμε πιο σοφοί ώστε να τον βοηθήσουμε. Μάλιστα. Ευχαριστώ πολύ. Και εγώ ευχαριστώ.